Για Αθηνά Μιχαηλίδου, στην εκπομπή μας. Καλώς ορίσατε, κυρία Υπουργέ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Σάβα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είχαμε κάνει εισαγωγή ότι είναι όλοι οι μαθητές στις τάξεις και η Υπουργός θα έρθει εδώ στο στούντιο να τα δούμε όλα αναλυτικά. Θέλω να ξεκινήσω με κάτι. Έτσι ξεκινήσαμε και σήμερα την εκπομπή, κυρία Υπουργέ. Πήγαμε στο Δημοτικό Σχολείο Κάμπου, εκεί που είναι 4 μαθητές και ενδεχομένως του χρόνου να μην λειτουργήσει, γιατί τα 3 από τα 4 παιδιά του χρόνου πάνε γυμνάσιο. Και είναι έκκλησή τους, παράκλησή τους, να δούμε τι θα γίνει με και το σχολείο. Αλλά η έκκληση του Προέδρου του Κοινωνικού Συμβουλίου και της δασκάλας, ή μάλλον το παράπονό τους, είναι ότι κανένας ποτέ δεν πήγε σε μια γιορτή τούτων των μαθητών, που στο τέλος της σχολικής χρονιάς υποδίονται 3 και 4 ρόλους και πραγματικά αξίζει κάποιος να πάει από κάτω και να τους χειροκροτήσει. Και είπαμε, δεσμευτήκαμε ότι θα σας δεσμεύσουμε, κυρία Υπουργέ, ότι θα είσαστε στην τελική σχολή αυτού του σχολείου, αν όχι νωρίτερα σε μια από τις γιορτές τώρα τις εθνικές. Ευχαρίστως να το κάνουμε αυτό. Στηρίζουμε ειδικά αυτά τα σχολεία, που έχουμε και άλλα κριτικά σχολεία. Ειδικά το σχολείο του Κάμπου συμμετέχει και είναι προς τιμήν της δασκάλας πρωτίστως εκεί και των παιδιών βεβαίως σε πολλά καινοτομικά προγράμματα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου. Τη χάνει να το γνωρίζω από πρώτο χέρι. Και μας το είπε. Σε σχέση με τις τεχνολογίες. Άρα και από την προηγούμενη μου ιδιότητα προσπαθήσαμε πάρα πολύ να στηρίξουμε ακριτικά σχολεία, σχολεία που όντως έχουν ένα βέβαιο μέλλον. Φυσικά και θα το δούμε σοβαρά και θα το βάλουμε στους προγραμματισμούς μας, να δούμε πώς μπορούμε να στηρίξουμε ευρύτερα το σχολείο, αλλά η παρουσία μας οπωσδήποτε εκεί είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Ναι. Αν αυτό θα βοηθήσει, βεβαίως ναι, το λέμε αυτό, από νομίζω τώρα. Ότι αυτό που ήθελα ήταν να μην χρειάζεται να να ήταν αυτονόητο. Καταλάβατε. Βεβαίως. Γι' αυτό λέω, όταν ήμουν στην προηγούμενη μου ιδιότητα, στηρίξαμε τα σχολεία. Άρα και με αυτή μου την ιδιότητα δεν υπάρχει κανένας λόγος να έχουμε ένα άλλο είδους προσέγγιση. Άρα φυσικά μάλιστα, και θα πάμε. Εμείς θα είμαστε εκεί πάντως ως εκπομπή και ευχόμαστε πολύ στα πλάνα μας να είστε κι εσείς, κυρία Μιχαηλίδου. Βεβαίως. Τώρα, διάβαζα επίσης άλλο ένα δημοσίευμα σήμερα, γιατί λέγαμε ότι θα ξεκινήσει η σχολική χρονιά και θα λέμε πάλι: οι παιδιά δεν μπήκαν στις τάξεις, δεν άκουσαν αυτό το πρώτο κουδούνι επειδή Α, Β, Γ. Ο Φιλεύθερος σήμερα λοιπόν μας ενημερώνει για τη Μαρία, για την οποία δεν χτύπησε το πρώτο κουδούνι. Είναι μαθήτρια με σύνδρομο Down. Τη στέλνουν, λέει, σε ειδική μονάδα παρά την αντίδραση των γονιών της, οι οποίοι έχουν κάνει έσταση, και ακόμη περιμένουν. Είναι εις γνώση σας αυτό? Βεβαίως. Και άλλα παιδιά θα δούμε και θα δούμε το φως της δημοσιότητας και για άλλες περιπτώσεις, είμαι σίγουρη. Έχουμε θίξει το θέμα της ειδικής εκπαίδευσης και έχω τονίσει ότι είναι ίσως από τα πιο δύσκολα και τα πιο ευαίσθητα θέματα. Οι διαδικασίες πάσχουν. Έχουμε εξαγγείλει ότι από τις αρχές του Οκτώβρη αρχίζει ο διάλογος ο δομημένος, ο οποίος έχει και τελικό ένα τέλος. Μέχρι τον Μάιο θα πρέπει να υποβάλουμε τελικές εισηγήσεις και η αλλαγή νομοθεσίας, κυρίως όμως για να βελτιώσουμε αυτές τις διαδικασίες. Είναι αδιανόητο για μας, ειδικά για μένα προσωπικά, να τελειώνει η σχολική χρονιά η προηγούμενη και να μην γνωρίζουμε όλοι ποια παιδιά χρειάζονται συνοδό, πότε, πώς, με ποιον τρόπο και να κλείνουν εκεί οι διαδικασίες. Τώρα η διαδικασία μας παίρνει μέχρι και την έναρξη της επόμενης χρονιάς, όπως σήμερα και τις επόμενες μέρες, για να τρέχουμε να δούμε τις ενστάσεις. Αυτό επιτρέπει η υφιστάμενη νομοθεσία και οι κανονισμοί, δυστυχώς. Όταν οι γονείς διαφωνούν. Ειδική ακόμη και με την ορολογία που χρησιμοποιεί. Ειδική εκπαίδευση ήταν η νομοθεσία, γι' αυτό την χρησιμοποιώ και εγώ. Δεν έχει ακόμα τελειώσει ο διάλογος για να υιοθετήσουμε την ενιαία εκπαίδευση ή να υιοθετήσουμε κάτι άλλο. Γι' αυτό είμαι πολύ προσεκτική στους όρους. Δεν λέω για την εκπαίδευση αυτή είναι καθεαυτή, αλλά το πώς ορίζει, αν θέλετε, μέσα τα ίδια τα παιδιά. Ναι, επί της ουσίας, εκεί η νομοθεσία είναι το πρώτο που πρέπει να αλλάξει. Ποια παιδιά όντως είναι παιδιά ειδικής εκπαίδευσης ή ενιαίας, όπως θα αποφασίσει να τη λέμε, γιατί, με ποιον τρόπο θα δέχονται εκεί την φοίτησή τους και την παροχή της εκπαίδευσης. Είναι πάρα πολλά τα ζητήματα. Αλλά να μείνουμε στο θέμα της Μαρίας και άλλων παιδιών, χωρίς να θέλω να στοχοποιήσω τα παιδιά, οι συγκεκριμένοι γονείς διαφωνούν με την απόφαση των επιτροπών, είτε της επαρχιακής είτε της κεντρικής, των ειδικών δηλαδή που αποφάνθηκαν για το παιδί τους, και είναι δικαίωμα των γονιών να το κάνουν. Οπότε προσφεύγουν είτε στη δικαιοσύνη, είτε κάνουν ένσταση, και έτσι θα πάρει χρόνο αυτό. Αλλά το θέμα εδώ είναι ότι το παράπονο, αν θέλετε, αυτό το οποίο τους προκαλεί την αγανάκτηση, είναι ότι δεν υπάρχει απάντηση σε αυτή την ένσταση. Ναι, αν ολοκληρώθηκε η διαδικασία τον Αύγουστο, γι' αυτό λέω ότι τα χρονοδιαγράμματα είναι απόλυτα λαθασμένα και αυτά που επιτρέπει η νομοθεσία να κάνουμε σήμερα, δεν προλαβαίνουν να δουν κάποιοι την ένσταση μέχρι την 1η του Σεπτέμβρη, την πρώτη εβδομάδα που ανοίγουν τα σχολεία. Συνεπώς, αυτά είναι που θα δούμε στο διάλογο για να τα βελτιώσουμε.
που είναι ένας διάλογος ο οποίος είναι σε εξέλιξη. Αρχίζει. Αρχίζει τον Οκτώβριο με την εξαγγελία του ιδίου του Προέδρου της Δημοκρατίας λόγω της σοβαρότητας του θέματος και της σημασίας που έχει το θέμα για την κυβέρνηση. Γι' αυτό και αναμένουμε την εμπλοκή όλων. Έτσι, έχουμε παλιές μελές. Και λοιπά, και από όλους όσους εμπλέκονται. Βεβαίως, έτσι, ώστε, γιατί αυτό είναι το α και το ω, να συμφωνούν όλοι. Για να γίνει κάτι δυστυχώς, θα πρέπει να έχει την δυνατή συνένεση. Για να μην είμαστε και ρεαλιστές. Να συμφωνούν όλοι αποκλείεται, αλλά να εξασφαλίσουμε την μεγαλύτερη δυνατή συνένεση, ώστε να αλλάξει η νομοθεσία και όλες αυτές οι διαδικασίες μία προς μία. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα φτάσει ό,τι έχει να κάνει με την ενιαία εκπαίδευση που όλοι επιδιώκουμε, κυρία Υπουργέ. Επιστρέφω όμως, διότι καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας φιλοξενήσαμε διάφορα σχετικά μέτα της παιδείας και έχουμε και τα ερωτήματα των τηλεθεατών που είχαμε εξαγγείλει την εδώ παρουσία σας. Λέει εδώ μια τηλεθεάτρια να μας πει, Υπουργός, αν γνωρίζει πότε θα βγουν οι διορισμοί που έπρεπε να βγουν την Παρασκευή. Και δεν βγήκα γιατί ένας δημόσιος υπάλληλος ήταν άρρωστος και τα σχολεία άνοιξαν ήδη. Κάποια παιδιά περιμένουν την ειδική εκπαίδευση και δεν την έχουν από σήμερα. Μιλά για το θέμα που είπαμε, της ειδικής εκπαίδευσης, που η νομοθεσία μας επιτρέπει ανά πάσα στιγμή στη χρονιά να αποφασίζουν επαρχιακές επιτροπές για το αν ένα παιδί θέλει. Ισχύει όμως ότι κάποιος ήταν άρρωστος και περίμενα δηλαδή. Δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό, αλλά παρόλα αυτά μέσα στη χρονιά ακόμα μπορούν να αποφανθούν οι επαρχιακές για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Ναι. Και είναι αυτό που λέω, θα πρέπει με το τέλος του Μάη, ας πούμε, ή του Ιούνιου να γνωρίζουμε τις ανάγκες μας. Ότι το πρώτο κουδούνι να χτυπάει για όλα τα Βεβαίως, παιδιά. Αυτή είναι η προσπάθεια. Λοιπόν, επειδή πέσει με τον Κωνσταντίνο μας, νομίζω αυτό έγινε εφικτό Ιανουάριο, αν δεν κάνω λάθος. Ένα άλλο παιδάκι στη Λέμεσο. Τώρα, κυρία Υπουργέ. Είμαστε σε πλήρη εξέλιξη σχολική χρονιά. Είπαμε σήμερα μπήκαν και τα πρωτάκια, τα προδημοτικές. Οι μαθητές σε κάθε περίπτωση δημοτικής εκπαίδευσης της τάξης. Θέλω να ακούσω από την Υπουργό το δικό της προσωπικό στοίχημα. Για αυτή τη χρονιά, δεν θέλω να σας πάρω έτσι μακριά. Το στοίχημα είναι να φοβάστε ότι μπορεί να συμβεί και να. Το μεγαλύτερο σας φόβο και το στοίχημα που θέλετε έτσι να. Θα πω ξεκάθαρα ότι ο στόχος είναι ο στόχος όλων μας, λίγο ή πολύ. Να έχουμε το πρώτο βήμα αυτήν τη χρονιά, που είναι και η πρώτη ολοκληρωμένη χρονιά της δικής μου παρουσίας εδώ και των συνεργατών μου, να έχουμε το πρώτο βήμα προς τον εξυγχρονισμό του σχολείου σε όλα τα επίπεδα. Ξέρετε, δεν έχουμε την πολυτέλεια να αγγίξουμε ένα θέμα και να το τελειώσουμε εδώ. Είναι πολλά τα μέτωπα ανοιχτά. Πρέπει να τα αγγίξουμε όλα σχεδόν και να τα ολοκληρώσουμε πριν το τέλος αυτής της χρονιάς. Άρα, ο στόχος όλων μας είναι να μπορέσουμε να βρούμε τη συνένεση, και εδώ είναι ο φόβος, να τη βρούμε τη συνένεση, να έχουμε κοινό όραμα και στόχο με όλους τους συνεργάτες μας. Αυτοί είναι οι γονείς οι οργανωμένοι, οι εκπαιδευτικοί οι οργανωμένοι, η Βουλή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το όραμα μας για το σύγχρονο σχολείο. Και αυτό αφορά και την προσχολική εκπαίδευση και τη δημοτική και τη μέση εκπαίδευση. Κάναμε ήδη δύο βήματα μεγάλα. Το ένα ήταν η αλλαγή εξ ολοκλήρου του συστήματος αξιολόγησης του μαθητή στη μέση εκπαίδευση και το άλλο ο εξυγχρονισμός του τρόπου με τον οποίο διορίζονται οι εκπαιδευτικοί σε προγράμματα όπως το ΔΡΑΣΕ και τα ολοήμερα. Μας έλεγε ο Γενικός Γραμματέας της ΠΟΕΔ το πρωί ότι πρέπει να λυθεί αυτό το πράγμα, διότι πάρα πολύ λόγω και του ΔΡΑΣΕ έχουμε πολλούς εκπαιδευτικούς που μπαίνουν για πρώτη φορά στις τάξεις φέτος. Είναι μεγάλος ο αριθμός συμβασιούχων, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό σε είναι σχέση κάτι το με οποίο... τους μόνιμους και θέλουμε να το λύσουμε αυτό. Ναι. Εδώ υπάρχει μια συμφωνία, αντιλαμβάνεστε. Είναι απλώς μπαίνει το χρονοδιάγραμμα της υλοποίησης της σε συνεργασία και με το Υπουργείο Οικονομικών. Παρ' όλα αυτά, τα ζητήματα τα μεγάλα και που μας ενδιαφέρουν πολύ, είμαστε ικανοποιημένοι να πούμε πως έχουν επιληθεί. Δηλαδή, από την πρώτη μέρα να επιμορφώσεις τους εκπαιδευτικούς, γιατί κατανοούμε ότι αν δεν έχεις σωστά επιμορφωμένο τον εκπαιδευτικό σου και αν δεν έχει τα εργαλεία με τα οποία θα εργαστεί, δεν μπορούμε να περιμένουμε την αλλαγή να γίνει πράξη. Άρα, δεν φτάνει το ότι κάναμε νομοθεσίες ή αλλάξαμε νομοθεσίες. Σημασία έχει να υλοποιηθούν και στην πράξη αυτά. Ή το ότι έχουμε πακέτα εξυγχρονισμένα είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης το ότι αρχίζουμε να βλέπουμε κριτικά το αναλυτικό πρόγραμμα. Το τι διδάσκουμε. Να μειωθεί η ύλη επιτέλους στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, όχι σε σημείο που να είναι επικίνδυνη. Θέλουμε την κρίσιμη ύλη, την πραγματικά σημαντική ύλη, την ουσιώδη, την προαπαιτούμενη, όπως λέμε στη γλώσσα μας, τα εκπαιδευτικά, παιδαγωγικά.
έτσι ώστε ο εκπαιδευτικός να μπορεί να ακολουθήσει πιο σύγχρονες μεθόδους διδασκαλίας και τα παιδιά μας να μαθαίνουν. Mm-hmm. Δίνουμε μια ευκαιρία να ανασάνει το παιδί στο σχολείο, να μπορέσει να κάνει ένα project, μια δημιουργική εργασία, αντί της κλασικής εξέτασης μέσω γραπτού. Και στο σημείο αυτό, ένα ερώτημα από τηλεθεάτρια. Το είχε από πέρσι αυτό για τον υπερβολικό αριθμό διαγωνισμάτων. Και λέει, ρωτήστε παρακαλώ την Υπουργή να μας πει συγκεκριμένα πώς θα διεξάγονται τα μαθήματα στο Λύκειο σε σχέση με τα διαγωνίσματα. Τώρα που δεν θα υπάρχει το πρώτο τετράμινο και θα έχουμε μόνο τελικές εξετάσεις, θα είναι τα διαγωνίσματα από πριν, και αν όχι, πόσα διαγωνίσματα δίνει ως Υπουργείο, mm-hmm. το Υπουργείο υποχρεωτικά κλπ. Εδώ υπάρχει μια κατεύθυνση. Κάθε μάθημα έχει αποφασιστεί αυτό, έχει ήδη δημοσιοποιηθεί στα σχολεία. Θα έχει ένα συγκεκριμένο αριθμό διαγωνισμάτων, το μίνιμουμ, έναν ή δύο περίπου, και θα έχουν παράλληλα και μίαν τουλάχιστον μορφή εναλλακτικής αξιολόγησης. Προς το παρόν αυτό είναι ελεγχόμενο κεντρικά, για να μην συσσωρευθούν πάρα πολλές εργασίες ή πάρα πολλά projects ή πάρα πολλές, αν θέλετε, πάρα πολλά διαγωνίσματα. Είμαστε εδώ. Αν έχουμε προβλήματα στην υλοποίηση, μπορούμε να βοηθήσουμε για να λυθούν. Μάλιστα. Μια άλλη τηλεθεάτρια που είναι από το χώρο της εκπαίδευσης, πάντως λέει: εγώ κάτι μου δεν έχω ερώτηση. Καλή δύναμη να ευχηθώ στην Υπουργό μας. Βρήκε πολλά και θα χρειαστεί δύναμη και θέληση πολύ, αλλά είμαι σίγουρη ότι τα έχει και από εμάς. Έτσι, να είναι και γερός στο μάχη. Ναι. Απλά έτσι, αυτό που λέμε καμιά φορά, το τι λέτε εσείς και τι τελικά μπορεί να ισχύσει σε σχέση με τα κλιματιστικά. Ναι, θυμάμαι δηλώσεις σας που είπατε ότι υπάρχουν και μελέτες που δεν ενδείκνυται να μπαίνουν κλιματιστικά. Βεβαίως. Ξαφνικά έχουμε, και το είπε και ο Υπουργός, με συγχωρείτε, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, αλλά και εσείς, ότι θα μπουν σε όλες τις τάξεις κλιματιστικά. Θα προσπαθήσουμε και αρχίζουμε από φέτος, είπαμε, μέσω εξοικονομήσεων, να έχουμε κλιματιστικά στη βάση κριτηρίων. Αυτά τα κριτήρια είναι που επεξεργαζόμαστε τώρα. Έχουμε ήδη έτοιμα τα κριτήρια των τεχνικών μας υπηρεσιών, οπότε τα βλέπουμε με τις εφορίες, έτσι ώστε οι εφορίες Παγκύπρια να γνωρίζουν πότε μπαίνει κλιματιστικό, με ποιον τρόπο και από πού αρχίζουμε, γιατί έχουμε και αυτά τα ερωτήματα. Άρα δεν είναι κάθε σχολική αίθουσα και κλιματιστικό, θα υπάρξουν κριτήρια. Ο στόχος αυτός είναι. Μέχρι στιγμής έχουμε στις σχολικές αίθουσες. Άρα και η μελέτη που πήγε, που λέει ότι οι μελέτες είναι για την περιβαλλοντική, αν θέλετε, πλευρά του ζητήματος, συνεχίζονται αυτές οι μελέτες. Εφαρμόζουμε πιλωτικά σε κάποια σχολεία τέτοιου είδους προγράμματα. Εκεί δεν χρειάζεται να παρέμβουμε με κλιματιστικά. Θα περιμένουμε να δούμε τα μέτρα να εφαρμόζονται. Αν αυτά τα μέτρα μας ικανοποιούν, μπορούμε και να τα επεκτείνουμε. Σε σχέση τώρα με το σύστημα διορισμών, ακούσαμε πριν την εκπρόσωπο της, το μέλος της ομάδας πρωτοβουλίας μη κατάργηση του πίνακα διοριστήων. Η δική σας θέση ποια είναι, κυρία Υπουργέ, σε αυτό το ζήτημα, που ήρθατε επίσης και βρήκατε? Ναι, και θέλει και πάρα πολύ μελέτη. Ναι. Δεν έχω έτοιμη πρόταση τώρα ή απάντηση στο θέμα, γιατί είμαι στο στάδιο της διαβούλευσης με όλους τους φορείς. Έχω δει και εγώ τους ανθρώπους που δουλεύουν, την ομάδα πρωτοβουλίας που δουλεύει για την μη κατάργηση του κατάλογου. Απλά θέλω να τονίσω ότι ήταν έναν από τα μεγάλα εξυγχρονιστικά μέτρα μας. Ο τρόπος που μπαίνουν οι εκπαιδευτικοί, θα διαφωνήσω λίγο με την κυρία που άκουσα προηγουμένως, δεν θυμάμαι όνομα, θα διαφωνήσω λίγο, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σύμφωνα με τις έρευνες το ποιους εργοδοτείς ως εκπαιδευτικούς και μετά το πώς τους αξιολογείς. Άρα αυτό το input, όπως λέμε στη γλώσσα της έρευνας, το ποιους παίρνω, το ποιους εργοδοτώ, είναι πολύ σημαντικό για μας. Και οι ενδείξεις που έχουμε ως τώρα είναι ότι είναι εξαιρετικά τα αποτελέσματα από τους ανθρώπους που μπαίνουν μέσω εξετάσεων. Ναι, προβληματίζει όμως και το μεγάλο ποσοστό αποτυχίας. Υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν προβλήματα στο πόσοι περνούν την εξέταση, το έχετε πει και πριν, και πραγματικά αυτή είναι η ουσία, να δούμε την ίδια την εξέταση. Κάτι δεν πάει καλά με την εξέταση, μήπως πρέπει να δούμε αλλιώς το πράγμα για να έχουμε και την εξέταση βεβαίως εκεί. Άρα είναι πολλά τα σενάρια, δεν θα ήθελα τώρα όμως να πάρω θέση. Υπάρχει έτσι ένα ευλογόχρονικό διάστημα για να αποφασίσετε, και υπάρχει πάντα και μια παράταση, αν θέλετε, του υφιστάμενου πίνακα. Επίσης θα ήθελα λίγο αυτό να προβληματιστούμε και λίγο όμως, γιατί τελικά στη χώρα μας μόνο, σε όλη την Ευρώπη, συμβαίνει αυτό το φαινόμενο του να γράφουμε σε έναν κατάλογο όταν τελειώσω ένα πανεπιστήμιο και να θεωρούμε και εκπαιδευτικός. Ναι. Δηλαδή, θεωρούν όλοι, αναφέρεται, το δικαίωμα τους χιλιάδες άνθρωποι και δεν φταίνε αυτοί. Τους το έχει καλλιεργήσει η κοινωνία μας, τους το έχουν καλλιεργήσει όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις ίσως, και έχουν αυτή την απαίτηση
να διοριστούν στη δημόσια εκπαίδευση κάποια στιγμή. Αυτό πρέπει να σταματήσει κάποτε. Αν είσαι νομική, δεν πιάνει δουλειά απευθείας. Θα πρέπει να κάνει πρακτική, θα πρέπει να περάσει συγκεκριμένες εξετάσεις. Ναι, σωστά. Και εκείνο το επάγγελμα είναι πολύ δύσκολο. Επειδή εγώ έχω το προσωπικό παράδειγμα, τα έχουμε πει και κάτι διάν. Εγώ δημοσιογράφος θέλω να γίνω. Θεωρώ ότι δεν σπουδάζει δημοσιογραφία. Μπορεί να σπουδάσει όμως κάτι έτσι ώστε να έχει ένα δυνατό υπόβαθρο κλπ. Και έτσι αποφάσισα να σπουδάσω ιστορία. Και ακολούθησα να κάνω και μεταπτυχιακό στις πολιτικές επιστήμες. Αυτό το πτυχίο μου της ιστορίας από το Αριστοτέλειο μου δίνει εισιτήριο, μου έδινε το εισιτήριο να διδάξω σε σχολικές αίθουσες γυμνασίου ηλικίου, όχι μόνο ιστορία, και νέα ελληνικά και λατινικά και αρχαία, τα οποία μετά από 18 περίπου χρόνια που έχω ολοκληρώσει τις σπουδές μου, ούτε θυμάμαι, ούτε ξέρω, και επίσης να σου πω ότι ήρθε εκείνος ο διορισμός, επειδή προφανώς δεν είχα αυτό το ενδιαφέρον, δεν έχω ασχοληθεί, αλλά δεν γίνεται, ούτε αυτό γίνεται. Ακριβώς. Διότι και εγώ ξέρω από τους δικούς μου τους καθηγητές, και ΦΠΠΣΥ περνάς, πάλι είσαι φιλόλογος, δεν γίνεται να μην γνωρίζει αυτός που σε διδάσκει το αντικείμενο. Και με όλο το σεβασμό, φαντάζομαι γίνονται μαθήματα κλπ. Δεν προσβάλλω κανένα, αλλά ειδίκευση θέλω. Αυτός που τελειώνει ιστορία, να διδάσκει ιστορία. Αυτό είναι δύσκολο. Ακριβώς. Θα πρέπει να το δούμε συνολικά, δεν πρέπει να το δούμε αποσπασματικά, ούτε να ικανοποιήσουμε τη μια ή την άλλη πλευρά. Γιατί όπως περιμένουν κάποιοι τις Ιράνους να διορίσουν τον κατάλογο, υπάρχουν και οι άλλοι, πιο νέοι που τελειώνουν πρόσφατα, που θέλουν ευκαιρία, να τους δοθούν ευκαιρίες. Συνεπώς θα πρέπει να τα προσέξουμε όλα και να πάρουμε την καλύτερη δυνατή απόφαση. Να εστιάσουμε λίγο στην εξειδίκευση, διότι. Και στην ποιότητα και των εκπαιδευτικών μας. Ναι. Λοιπόν, τώρα λέει γιατί διοριζόμαστε ιστορική ως φιλολογία, αυτό την ίδια απορία μόλις την έχω κάνει. Mm-hmm. Λοιπόν, τώρα πάμε στο μεγάλο κομμάτι, είναι και προεκλογική δέσμευση για τα ολοήμερα σχολεία του Προέδρου της Δημοκρατίας. Πού είμαστε σε αυτό το σημείο, πώς θα λειτουργούν σήμερα και ποια είναι η πρόθεση, και μεταφέρω εκ μέρους όλων των γονιών που ζήσαμε ένα καλοκαίρι πληρώνοντας αρκετά χρήματα, όσοι είχαμε αυτή την ευχέρεια σε θερινά σχολεία, για να δούμε τι θα κάνουμε, όσοι είχαμε μια γιαγιά, ένα παππού το τελευταίο διάστημα, να ανοίξουν ξανά τα σχολεία, μία και μισή ξανά τα παίρνουμε τα παιδιά μας, να τα διαχειριστούμε όλο το απόγευμα. Πάρα πολλοί φωνάζουν. Είναι πολλές οι στρεβλώσεις. Καταρχάς δεν μπορεί να αρχίζει τον Οκτώβριο για να τελειώνει τον Μάιο. Θα πρέπει το ολοήμερο να αρχίζει κανονικά με την έναρξη της σχολικής χρονιάς και να ολοκληρώνεται με τη λήξη. Θα πρέπει να έχει αναλυτικό πρόγραμμα επιτέλους, δηλαδή θα πρέπει να γνωρίζουμε τι διδάσκεται στα μαθήματα. Δεν έχει ακόμα αναλυτικό. Είχα την τύχη να συμμετέχω στις επιτροπές αξιολόγησης του ολοήμερου, οπότε τα γνωρίζω πολύ καλά αυτά τα θέματα. Θα πρέπει να δούμε την επιμόρφωση των εκπαιδευτικών που διδάσκουν εκεί. Θα πρέπει να δίνεται ευκαιρία στα παιδιά για πιστοποίηση της γνώσης του στο ολοήμερο, να μένει μέχρι τις 4 ή μέχρι τις 5, αλλά να κάνει τι. Πού οδηγεί αυτή η φοιτηση. Να μπορεί να παρακαθίσει σε μια εξέταση στα αγγλικά, να μπορεί να παρακαθίσει σε μια εξέταση στο όργανο των μουσικών το οποίο παρακολουθεί εκεί. Αυτό θα έχει νόημα και θα είναι πραγματικά ολοήμερο, θα διασυνδεθεί με τον πρωινό χρόνο. Και γι' αυτό έκαναμε ήδη το πρώτο βήμα. Διορίζουμε μόνο εκπαιδευτικούς από τους καταλόγους πια στα προαιρετικά ολοήμερα σχολεία και αρχίζουμε το διάλογο για την αναβάθμιση του θεσμού πάλι με χρονικό ορίζοντα τον Μάιο, έτσι ώστε η επόμενη σχολική χρονιά να αρχίσει με καλύτερα δεδομένα για το ολοήμερο. Αναβάθμιση δηλαδή εξ ολοκλήρου του θεσμού και στη βάση των διακηρύξεων του προγράμματος διακυβέρνησης. Πρόσθετα, αν μου επιτρέπετε, θα πω ότι κάνουμε ήδη μια διορθωτική κίνηση, τα ολοήμερα να μην τελειώσουν τον Μάιο φέτος, να τελειώσουν σίγουρα Ιούνιο, έτσι ώστε μια ανάσα να δοθεί στους γονείς. Τώρα έχουν και διαφορετική ονομασία, είναι προαιρετικά και ενιαία. Είναι ενιαία. Τα προαιρετικά είναι τα πολλά. Είναι εκείνα που επιζητούν οι γονείς, να μην υποχρεώσουμε κανέναν παιδί να πάει σε αυτά. Παρ' όλα αυτά είναι τόσα πολλά και πολλά τα παιδιά που τείνουν να είναι η ρουτίνα. Ναι. Και είναι εκείνα που θα διορθώσουμε. Να μην είναι φυλακτήρια, να μην είναι απλώς ένας χρόνος που θα παραμείνει το παιδί εκεί να απασχοληθεί. Να κάνει κάτι και να έχει σημασία. Τα ενιαία ολοήμερα είναι πολύ λιγότερα. Είναι αυτά στα οποία υποχρεωτικά πηγαίνουν τα παιδιά. Γι' αυτό είναι και στην Ήπεθρο, όπου τα παιδιά μένουν μέχρι τις 4 ή τις 3 το απόγευμα. Τώρα, άρα η πρόθεση, αντιλαμβάνομαι, είναι μέχρι το Μάιο να έχουμε μια κατεύθυνση. Πώς εξελίσσονται τα ολοήμερα και ρύθμιση με κανονισμούς. Να είναι ίσες ευκαιρίες για όλα τα παιδιά, σε όλες τις επαρχίες, σε όλα τα σχολεία. Βεβαίως. Και στη μέση εκπαίδευση, που έχουμε πολύ λιγότερα εκεί σχολεία, τα συνδέουμε με τα STEAM, δηλαδή αυτήν την κατεύθυνση για τις τεχνολογίες, τα μαθηματικά, τις φυσικές επιστήμες, που είναι κάτι πολύ σωστό. Θέλουμε να το επεκτείνουμε, το αξιολογούμε φέτος.
έτσι ώστε και τα παιδιά της μέσης να έχουν την ευκαιρία να παραμείνουν στο σχολείο μέχρι τις 3 περίπου ή τις 4 ανάλογα και να έχουν ευκαιρίες να πιστοποιήσουν και τη γνώση τους στις τεχνολογίες. Πρέπει να έχει και μια κατεύθυνση, κύριε Υπουργέ, έτσι ώστε ακόμα και κτηριακά τα σχολεία να μπορούν να δεχτούν αυτές τις... Ναι, και τα νέα να ετοιμάζονται με προδιαγραφές ακριβώς ολοήμερο σχολείο που συνεπάγεται. Είναι η σύντηση, για παράδειγμα. Και η σύντηση, ναι, αυτό θα έλεγα τώρα, γιατί θα βρεθούμε, αντιλαμβάνομαι, το απόγευμα στο Προεδρικό για μια γιορτή 10 χρόνων του προγράμματος Μαγειρεύω και Προσφέρω του Σοφία για τα παιδιά, το οποίο αν δεν ήταν το 2013. Θα κατέρει, αντιλαμβάνομαι, και ο θεσμός του ολοήμερου και όπου υπήρχε, γιατί όλα τα παιδιά, παιδιά χωρίς κανένα άλλο χαρακτηρισμό, αυτό, τρώνε μαζί, δωρεάν, και το ίδιο φαγητό. Και έχουν αυτή την ευκαιρία αυτός και πρέπει τους. Να είναι ο στόχος και μακάρι να μπορεί το κράτος να τον παρέχει και σε όλα τα σχολεία αυτά. Ναι. Αλλά και οι ιδιωτικές πρωτοβουλίες είναι πολύ σημαντικές και ευχαριστούμε γι' αυτό. Θα είμαι και εγώ το απόγευμα εκεί, να ευχαριστήσουμε και τους συντελεστές. Ο στόχος είναι η υποδομή να είναι σωστή και στα νέα σχολεία που χτίζονται τώρα να έχουμε την κουζίνα, να έχουμε τον τρόπο τον οποίο δεν θα επιβαρύνονται τόσο πολύ οι γονείς, ώστε τα παιδιά τους να μπορούν να έχουν ένα γεύμα αξιοπρεπές και το σωστό γεύμα σύμφωνα με τις προδιαγραφές. Άρα εσείς πώς το βλέπετε, κυρία Υπουργέ, διότι έχουμε ακούσει προεκλογικά πάρα πολλούς και δεν είναι μόνο η τελευταία προεκλογική εκστρατεία πριν από τις τελευταίες προεδρικές, που όλοι ρομαντίζονται αυτό το σχολείο που θα τα παίρνουν τα παιδιά το πρωί οι γονείς και θα τα παίρνουν κάπου στο απόγευμα χωρίς να πρέπει να τα παίρνουν σε ένα σωρό άλλα φροντιστήρια. Νομίζω πως δεν είναι όλοι οι γονείς ακόμη. Να. Οι έρευνες δείχνουν ότι αρκετοί γονείς δεν εμπιστεύονται ίσως και δεν θέλουν να παραμείνει το παιδί τους στο σχολείο για να μπορούν να το πάρουν στα φροντιστήρια. Ξέρετε, έχουμε και αυτό το πρόβλημα στην κυπριακή κοινωνία, όπου πια από το δημοτικό θέλουν, επιδιώκουν κυρίως οι γονείς και όχι τα ίδια τα παιδιά, να πηγαίνουν στα φροντιστήρια της επιλογής τους για να μπορούν στην τρίτη ηλικίου, άρα 10 χρόνια μετά περίπου, να παρακαθήσουν για την σχολή που ενδιαφέρει το γονιό. Είναι ότι από το δημοτικό, τα προετοιμάζουν. Εμένα, για παράδειγμα, τα κορίτσια που πάνε και στα αυτά του ΚΟΑ και λοιπά, που έχουν να κάνουν με αθλητικές δραστηριότητες, με χορό. Δυστυχώς κάποιοι γονείς θέλουν να παίρνουν τα παιδιά τους μαθηματικά, ελληνικά, φυσικές επιστήμες, για να μπορούν να περάσουν σε συγκεκριμένα σχολεία. Αυτοί που το επιθυμούν μπορούν να συνεχίσουν. Αυτό λέω. Είναι προαιρετικό ολοήμερο σχολείων. Αν διορθώσουμε τις υποδομές, αν διορθώσουμε τα θέματα της σύντησης και το πρόγραμμα, έτσι όπως στοχεύουμε τώρα να κάνουμε, νομίζω πως περισσότεροι γονείς θα εμπιστευτούν. Το αν χρονικά πρώτε το βλέπετε. Μέχρι τον Μάιο θα έχουμε ολοκληρώσει. Δεν μπορούμε να έχουμε περισσότερο χρόνο. Γι' αυτό είναι τόσο απαιτητικό το Υπουργείο. Όλα τα προβλήματα πρέπει να επιληθούν εντός της σχολικής χρονιάς για να μπορούμε να αρχίζουμε θετικά την επόμενη. Τι θα σας γερό στο μάχη έχετε, κύριε Υπουργέ? Προσπαθώ, ναι. Προσπαθώ με τις φαρμακευτικές αγωγές. Διορθώνεται το πρόβλημα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή αρχή, εύχομαι. Στα παιδιά μας και σε εσάς να αντιμετωπίζετε τα όποια προβλήματα.